κάποια πράγματα. Επειδή αυτά τα γράφει ο κύριος Κούρας, περί μαύρων ταμείων και είναι αυθαίρετα και είναι χιδεολογίες αυτά, χιδεογραφήματα, χιδεολογήματα, χιδεολογίες όπως θέλετε. Όλες τις επεκτάσεις του χιδαίου τις αναφέραμε. Έχω να πω το εξής. Έχω εδώ μια κατάσταση με κάποια χωματουργικά έργα που ξέρετε, τα χωματουργικά έργα είναι μεγάλο αέρα. Μιλάμε για εκτός 50-40%. Που το 2002 σε έναν προϋπολογισμό 130.000 ευρώ για το 2002 χωματουργικά έργα, ένα ποσοστό 52% πήγε σε συγκεκριμένο εργολάβο. Χωρίς καμία απολύτως έκπτωση. Είναι ψευδέστατο. Το 2001 σε ένα προϋπολογισμό, ψεύδεστε με τις μαθηματικές αλχημίες, σε ένα προϋπολογισμό το 2001 κομματουργικών έργων 290.000 ευρώ, πάλι στο συγκεκριμένο εργολάβο, είναι ένα ποσοστό του προϋπολογισμού το 51%. Χωρίς καμία απολύτως έκπτωση. Τι έγγραφο είναι αυτό? Είναι έγγραφο της υπηρεσίας. Τι έγγραφο είναι αυτό? Είναι έγγραφο της υπηρεσίας. Το 2002... Έχει υπογραφές, κύριε Δήμαρχε, από την υπηρεσία. Ακούστε, έχει υπογραφές. Έχει υπογραφές. Αν έχει υπογραφές ή όχι θα το δούμε στο δικαστήριο. Παρακαλώ, τα επικαλείστε, αφήστε τα δικαστήρια. Εκεί δεν θα περάσετε καλά. Επικαλείστε, να δούμε... Αν θα περάσουμε καλά, θα το πείτε, θα το πει η δικαιοσύνη. Πολύ σωστά. Να δούμε τώρα το έγγραφο. Έχει υπογραφές. Έχει υπογραφές. Δεν απαντάτε. Όχι, γιατί δεν μπορεί να επικαλείται αν είναι δικά του έγγραφα. Βεβαίως θα επικαλούμε, καταγράφονται, μα εδώ είναι δημόσιος διάλογος και το έγγραφο. Δεν έχει υπογραφεί. Μα ισχυρίζεστε κάτι. Για να κερδίσετε εντυπώσεις ψεύδεστε. Δεν έχετε υπογραφές, λέτε ψέματα, κύριε Δήμαρχε. Δείχτε μας. Δείχτε μας υπογραφές. Θα το δω, κύριε Σκούρα, σας παρακαλώ. Θα το δω. Το 2002, πάλι σε χωματουργικά έργα προϋπολογισμού 313.000 ευρώ, το 55% του προϋπολογισμού πήγε σε συγκεκριμένο εργολάβο, χωρίς καμία απολύτως έκπτωση. Και να δούμε στην επόμενη θητεία. Θα σας πω έργα τώρα προϋπολογισμών. Με έκπτωση 12%, 12, 20, 17, 15, 12 στη θητεία μας. 15, 15, 15, 12, 17, 20, 20, 20, 20, 18, 13. Όμως, για να σταματήσω, γιατί σέβομαι και τον κύριο Μπράβο και τον κύριο Ζάρο, θέλω να πω το εξής. Αυτά τα έργα που λέω ότι έκανε ο κύριος Κούρας όπως τα έκανε, νόμιμα τα έκανε. Νόμιμο, φανώς θέλετε να πείτε. Ναι, νόμιμα. Αλλά τα έδωσε χωρίς έκπτωση. Δεν μπορείς να πεις ότι δεν είχε το δικαίωμα να τα δώσει. Έτσι. Αλλά κάνω συγκρίσεις για να δούμε τη μία διαχείριση με την άλλη. Δεν υπάρχει σε εμάς έργο χωρίς έκπτωση. Ναι, μπορώ να βάλω το σε αν βρείτε ένα, θα μου το φέρετε. Επειδή όμως αυτά είναι χιδεολογίες κλπ. Σας είπα, και χιδεογραφήματα, αυτά θα κρυφθούν στα δικαστήρια. Λοιπόν, κύριε Δήμαρχε. Υπάρχουν αρχές για να λύσουν αυτά τα θέματα. Κύριε Δήμαρχε, πάντως εδώ δεν βλέπω τίποτα. Κύριε Δήμαρχε, πάντως εδώ δεν βλέπω τίποτα. Έτσι. Τι δεν βλέπετε, κύριε Σουκαρά, με συγχωρείτε. Τι είναι αυτό? Υπάρχει προϋπολογισμός, βεβαίως, ναι. Με συγχωρείτε. Το ερώτημα... Σας παρακαλώ, κύριε Σουκαρά, με συγχωρείτε. Όχι, δεν βλέπετε τίποτα. Τι βλέπω? Βεβαίως. Βλέπω πίνακα. Πίνακα έργων κλπ. Από πού προέρχομαι? Ένα λεπτό, ένα λεπτό. Ένα βασικό ερώτημα. Υπάρχουν υπογραφές υπηρεσιακών παραγόντων? Εσείς έχετε κάποια υπογραφή που να λέει κάτι διαφορετικό? Ισχυρίστηκε ο κύριος Κρατούχος. Αν δεν με διακόπτες, παρακαλώ. Που τα δίνετε? Όχι. Που τα δίνετε? Όχι. Ένα λεπτό. Δεν μου άρεσε, κυρία Σουκαρά. Η αντιπαράθεση πάντως δεν πρέπει να γίνει σε αυτό το επίπεδο. Συμφωνώ απόλυτα, κύριε Και τελειώνει η ιστορία, διότι εμείς δεν μπορούμε να παίξουμε τον ρόλο της γλάστρας. Έτσι ακριβώς. Εγώ συμφωνώ και γι' αυτό είπα. Ας πάνε διαφορετικά τα πράγματα. Γι' αυτό και είπα προηγουμένως, μήπως χρειάζεται να κάνετε εξεταστική στο ξυλόκαστρο. Όχι, κύριε Μπράκο. Κάντε τι. Φέρτε τα στοιχεία που λέω λόγω να τα μάθουμε κι εμείς. Από σεβασμό και στον κύριο Μπράβο και στον κύριο Ζάρο, ειλικρινά. Εγώ να μιλήσω ένα λεπτό. Λοιπόν,
Έχω ευθύνη, είμαι ευγενέστατη και το ξέρετε πάρα πολύ καλά προς όλους σας. Κοιτάω τον χρόνο και αυτό που δικαιούστε, σε ορισμένες περιπτώσεις και παραπάνω, και να τον τηρήσω μέχρι τέλους. Επειδή είμαι όμως υπεύθυνη για μία εκπομπή, ρωτώ για το έγγραφο αυτό. Ναι. Όχι, κυρία σου. Βέβαια, δεν θέλω να ακούσω λοιπόν ότι η κυρία Σουκάρα σας αμφισβητεί, ότι παίζει κάποιο παιχνίδι. Όχι, λέω λέτε... ότι δεν βλέπω, αν είναι ένα έγγραφο κάποιας υπηρεσίας. Δεν βλέπω τίποτα. Αυτό είπα. Ακούστε, αυτό είναι ένα αντίγραφο που το έφερα μαζί μου. Εντάξει. Τι έγγραφο είναι αυτό? Είναι έγγραφο της υπηρεσίας. Αυτό είπα. Ακούστε, αυτό είναι ένα αντίγραφο που το έφερα μαζί μου. Εντάξει. Έτσι. Αυτό αν θέλετε, να πω. ο κύριος Κούρας είναι και εσείς οι ίδιοι να έρθουν και υπογεγραμμένα, δεν υπάρχει πρόβλημα. Δεν μου δίνετε ποτέ τίποτα σε κανέναν. Λοιπόν, τα έχουμε δώσει όλα σε όλους. Δεν δίνετε τίποτα. Ο μόνος που τηρώ τους χρόνους μου είμαι εγώ. Ναι, και αδικούμε. Είναι κάτι σοβαρό, κύριε Ζάρο. Όχι, είναι σοβαρό, ναι, αλλά είναι πιο σοβαρό. Κυρία Σουκαρά, είναι πιο σοβαρό αυτό που ακούω εγώ για μαύρα ταμεία. Και οφείλω να απαντήσω. Σαφέστατα, και γι' αυτό σας αφήνω. Το μαύρο ταμείο, με συγχωρείτε κυρία Σουκαρά, το μαύρο ταμείο εκεί έχει κάποια υπογραφή? Όχι, και γι' αυτό σας ρωτώ. Και μου κάνετε μήνυση, είπατε. Και γι' αυτό σας Και παρακαλώ να μου την κάνετε. Και παρακαλώ να πώς δεν έχει υπογραφεί. Το μαύρο ταμείο έχει υπογραφεί.